θα σας δείξω πώς να πάρετε όλα τα endings στο NCP Start Becoming Smart για να μην τα παίρνετε όλη την ώρα. Για να μπορείτε να τα πάρετε όλα πρέπει να έχετε το αρκουδάκι. Green the smoke grow back. Now you will see. Δεν ξέρω τι θα δείτε, παιδιά. Θα δείτε κάτι μεγάλα μπάτια μέσα στα backrooms. Θα σας δείξω πώς να πάτε και στα backrooms. Again? Give me the... Yeah. What's that? I can't pick it up. Λοιπόν, πηγαίνετε πρώτα σε αυτό εδώ το σπίτι. Μπείτε εδώ μέσα και κάντε αυτό. Πάρτε το όπλο εδώ. Έτσι. Και πατήστε το πολλές φορές. Και είστε μέσα στα backrooms. Πηγαίνετε εδώ πέρα και θα δείτε κάτι. Δεν έχει τίποτα. Εδώ θα εμφανιστούν όλα. Άμα πάτε πρώτα λίγο εδώ, μετά πηγαίνετε εκεί πίσω σας που ήσασταν. Από εκεί που ήρθατε. Και εδώ πέρα, παιδιά, συγγνώμη λίγο που κολλάει. Κοιτάξτε. Αυτό είναι. Let's rejoin it! Yeah! I like it! Do you see? You can win some endings and I will get more. Λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη λίγο μου κολλάει εδώ το τάμπλετ, αλλά